Σύση, τι κάνεις εδώ, έπαθε κάτι βία? Όχι, δεν ξέρω δηλαδή ακόμα, δεν πήγα από το τρελάδικο, τώρα θα πάω. Πώς από εδώ? Μου είχε πει η κυρία Μπία ότι έχεις μαγαζί εδώ, αλλά τυχαία σε πέτυχα. Πάω στα γραφεία του κόμματος για να αφήσω αυτά. Έλα, Χριστέ και Παναγία. Θα την ψηφίσεις, έτσι. Εγώ σε βοήθησα όταν χρειάστηκε. Δεν το είχα σκοπό, αλλά αφού μου το ζητάς σαν χάρη. Θα την κάνω εγώ αυτή, ρυθμιστή του πολιτεύματος. Χαρά στο κουράγιο σου. Δεν μου λες. Τι είναι αυτά που μου λέει η Μπία, τρώγεστε στην πυρκαγιά? Έχουμε γίνει κόλος. Γιατί? Άστα, στην αρχή όλα τα πυρά πέφταν πάνω της, αλλά τώρα το πράγμα έχει χάσει κάθε έλεγχο. Έχουν σφαχτεί όλοι με όλους. Δηλαδή? Γρήγορα, πες και κλείδωσε. Κλείδωσε, ήταν αυτό. Την έπιασε. Ποια? Η ενδυματολόγος στη Δελιδά. Αυτή που κάνει τη Δελιδά. Αυτή που έκανε τη Δελιδά. Δεν τρελαθώ. Θα τρελαθώ. Βοήθεια! Τόνι! Το πυροσβεστήρα, ποια είναι αυτή? Είναι από το περιοδικό Ημέρα. Ήρθα να κάνω ένα ρεπορτάζ για τα γυρίσματα της σειράς. Και αν έχετε χρόνο να μου δώσετε και μια συνέντευξη. Πώς, βεβαίως. Να σας δώσω μια συνέντευξη, γιατί μπορεί να είναι και τελευταία. Από το περιοδικό Ημέρα, είπατε. Βρήκε την ημέρα. Τάμι Τσανάκα, υποψήφια βουλευτής δεύτερων Αθηνών. Β' είναι. Χάρηκα. Πείτε μου λοιπόν, κυρία Μπέκου, επειδή βλέπω μια περίεργη κινητικότητα σήμερα, πώς είναι τα πράγματα εδώ στην πυρκαγιά? Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Είμαστε μια χαρούμενη παρέα και αυτό βγαίνει στον κόσμο. Ναι. Ναι, και όλα λειτουργούν άψογα σαν μια καλοκουρδισμένη ορχήστρα. Τι ήταν αυτό? Τα όργανα άρχισαν. Τι μου λες? Και χειρότερα. Οι φροντιστές έχουν πλακωθεί με τους ηλεκτρολόγους, οι ηθοποιοί με τους κάμεραμέν, οι ηχολήπτες με τους ενδυματολόγους, ο σκηνοθέτης με τον βοηθό του. Άστα, σου λέω χαμός. Περπατάς και δεν ξέρεις από πού σου έρχεται. Άσε την κυρία Μπία που είναι στα μαχαίρια με τον Γιώργο. Αστάπε. Τι του βρήκε, ήθελα να ξέρα. Πώς, είναι ωραίος άντρας. Πολύ ατσαλάκωτος, βρε παιδί μου. Τώρα, άμα ο άντρας έτσι δεν έχει μια τρέλα πάνω του. Τι να τον κάνω εγώ τον άντρα, μα του λέω πήγαινε πουλάκι μου και κάνε αυτό και σκίζεται να το κάνει. Πάνω στη εβδομάδα τον έχω βαρεθεί. Α, είσαι τέτοιος τύπος εσύ. Η σχέση σούλα μου θέλει ένταση, όχι λουλούδια. Λουλούδια έχει και επιτάφιος. Ποια είναι πάλι αυτή? Τι τούτο? Εμένα είπε τούτου, αντεχέσου. Τι? Ξέρεις σε ποια μιλάς ρε, καρβουνιασμένο? Βουνιασμένο είσαι εσύ, είχα δε πούτα. Ποιαν είπες ρε, είχα δε πούτα? Χιλιπόγιας. ¿Cómo me has dicho? Tú eres sorda también. Te digo cómo me has dicho. Sorda y gilipollas. Joder, ¿cómo que tú conoces español? ¿Por qué? ¿Piensas que eres el único que conoce? Mi abuela es de Uruguay. ¿De dónde? Ay, venga, sordo, de Uruguay. Καλέ, σταματήστε να μου κρεμίσετε το μαγαζί! Καλέ! Χωσέ! Σιζή! Καλέ, σας λέω διακόστης! Καλέ, το μαγαζί μου! Χωσέ! Καλέ! Καλέ! Αυτό γιατί με έβρισες πριν. Θα τα ξαναπούμε. Αντιός. Adiós. Αντιός. Επιτέλους, μπήκε και ένα σωστό άνθρωπο σε αυτό το μαχασί.